κρέμα του οντοκρίνου. Πρώτα θα κάνουμε το μισό για να δούμε πόση διαφορά θα βγάλουμε και θα προχωρήσουμε. Βλέπουμε ότι το φανάρι μας ήδη αρχίζει και καθαρίζει. Όλο το κορόσιο και η ρύπανση, τα απορρυπαντικά και οποιοδήποτε άλλο οργανικό ή χημικό στοιχείο έχει επικαθίσει πάνω στο πλαστικό μας, στην πλαστική επιφάνεια δηλαδή του φαναριού, αφαιρείται, επαναφέροντας ταυτόχρονα την πλήρη διάβγεια στο φανάρι μας. Και όπως μπορούμε να δούμε, ήδη το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Για... Το φέρνουμε και πιο κοντά και όπως βλέπετε κι εσείς, το φανάρι ήδη έχει αρχίσει να έχει τρομακτική διαφορά. Λοιπόν, συνεχίζουμε την ίδια εργασία, τελειώνοντας. Αυτή είναι η πρώτη διαδικασία καθαρισμού των θαμωμένων φαναριών και ανήκει στην κατηγορία της απλής διαδικασίας. Καθαρίζει, όπως βλέπουμε, καθαρίζει. Και μπορείτε και εσείς να δείτε την αληθή μας για να επιτύχουμε το τελικό αποτέλεσμα που θέλουμε, την απόλυτη διάβγεια και το φανάρι μας έτσι όπως ήταν όταν το αυτοκίνητό μας ήταν καινούριο. Η διαδικασία όμως από πλευράς μεθοδολογίας είναι δύο οι καθαρισμοί, ένας με την καθαριστική κρέμα και πάντα δουλειά η οποία γίνεται στο χέρι. Και ο δεύτερος έχει να κάνει με την απόλυτη διάβγεια η οποία επιτυγχάνεται με τον αλυφαδόρο.
τις ειδικές κρέμες που χρησιμοποιούμε για αυτή την συγκεκριμένη εργασία. Και όπως βλέπουμε, το φανάρι μας ξανά καινούριο. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Και αν θέλετε να θυμηθούμε, μπορούμε να δούμε και το δεξί φανάρι για να θυμηθούμε πώς ήταν το φανάρι που ξεκινήσαμε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το... Ξεκινάμε κάνοντας το μισό φανάρι για να δούμε πόσο δυνατά καθαρίζει στο χέρι, φυσικά πάντα, γιατί ξεκινάμε με διαδικασία καθαρισμού στο χέρι, η κρέμα μας, η οποία θα μας καθαρίσει, θα αφαιρέσει το κορόσιο και θα καθαρίσει σε βάθος τις βρωμιές που έχουν επικαθίσει πάνω στο πλαστικό, όπως βιομηχανική ρήπη, αλκαλικά σαπούνια και άλλα στοιχεία χημικά ή οργανικά έχουν επικαθίσει όλα αυτά τα χρόνια και το αυτοκίνητό μας κυκλοφορούσε στους ελληνικούς δρόμους. Όπως βλέπουμε, τόσο γρήγορα και τόσο απλά. Φυσικά δεν είναι έτσι απλό, είναι ειδικές κρέμες καθαρισμού της κορυφαίας εταιρείας παγκοσμίου φήμης Autoglim, και όπως βλέπετε ήδη το φανάρι, αφού η κρέμα μας κατάφερε και διέσπασε τη βρώμα, προχώρησε, διέσπασε και το κορόσιο, αυτή την οξύδωση που είχε επικαθίσει πάνω στο πλαστικό, και άρχισε να αναδεικνύει την καθαρότητα και τη διάβγεια στο φανάρι μας. Σκουπίζουμε και βλέπουμε. Το αποτέλεσμα, όπως βλέπετε κι εσείς, είναι καταπληκτικό. Το αποτέλεσμα, αφαιρώντας και επαναλαμβάνω σε ένα ήδη όχι απλώς σταυρωμένο, αλλά καμένο φανάρι, αφαιρώντας το κορόσιο, και θα συνεχίσουμε, αφού τελειώσουμε τη διαδικασία του καθαρισμού, με την ίδια διαδικασία, αλλά αυτή τη φορά δεν θα είναι απλά καθαρισμός, θα χρησιμοποιήσουμε την κρέμα μας για να μπορέσουμε να διαλύσουμε το φανάρι μας μέχρι να έχουμε την απόλυτη διάβγεια και, αν θέλετε, και διάρκεια της καθαρότητας των φαναριών μας για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αλλά πάνω απ' όλα να επαναφέρουμε τα φανάρια μας, γιατί όπως και να το κάνει, ένα θαμωμένο φανάρι μειώνει την όψη, οπτικά μειώνει φοβερά και χαλάει ταυτόχρονα την όψη του αυτοκινήτου μας, ενώ ταυτόχρονα επίσης είναι πολύ επικίνδυνο, διότι δεν έχουμε πότε να οδηγήσουμε τις βραδινές ώρες. Λοιπόν,
Και αφού τελειώνουμε και τη δεύτερη διαδικασία, τελειώνουμε μάλλον τη δεύτερη διαδικασία, τελειώνουμε προχωράμε. Όπως βλέπετε και εσείς ήδη